Γεια σας παιδιά, θα Σάσα εδώ και να σας κάνω μια ανακοίνωση στο Σταρντορ. Λοιπόν, πρώτα που θέλω να πω, αυτό εδώ το κορίτσι με χάκαρε σε μια άλλη κούκλα μου και στην κανονική κούκλα που είμαι για Superstar μου κλέψε δύο μαλλιά στράδε. Σας παρακαλώ, κάντε στη Γεωργία 0015 αναφορές, πάρα πολλές, να τις κλείσει από το στάντορ, γιατί κλέβει και άλλα κορίτσια, έχει κλέψει. Και επίσης τη Λαρίνα Πάνγκ, εδώ τη φίλη της, τη Λαρίνα Πάνγκ, εδώ όπως λέει το όνομα, να τις κλείσουμε από το στάντορ. Πίσω λεπτό να σας τη δείξω κιόλας, να σας τη δείξω εδώ αυτή, η Λαρίνα Πάνγκ, κάνετε και σε αυτήν αναφορές, γιατί αυτή και αυτή με έκλεψε σε τράβε και τώρα υποτίθεται αυτή λέει συγγνώμη φίλη μου κάτι τέτοια λέει δεν σε έκλεψε φίλη μου, τα φαντάζεσαι, ηλίθεια, με βρίζει κιόλας. Πήγε κάνει και αυτή αναφορά κύριε Τεσιά, σας παρακαλώ κάντε τις αναφορές και στις δύο, παιδιά με έχουν καταστρέψει το στάντορ. Σας παρακαλώ παιδιά, κλέψαν δύο μαλλιά, αυτό το μαλλί που φοράει είναι δικό μου και μου το κλέψανε σε τράβα. Δηλαδή η κοπέλα είναι πολύ άρρωστη για να κλέβει πράγματα. Ειδικά σε ένα παιχνίδι που άλλος δεν λέω παίζει να χαίρεται. Και αυτοί το καταστρέψαν. Παρακαλώ παιδιά αναφορές και τις δύο κοπέλες είναι πολύ βλαμμένες και οι δύο, παρακαλώ αναφορές.